Μα τι θες επιτέλους? Να σε γαμίσω. Μα γιατί? Τώρα καταλαβαίνω. Τι καταλαβαίνεις ρε κλαπάρχιδη? Θέλεις να με γαμίσεις, αλλά εμένα δεν με νοιάζει. Τώρα. Ναι. Κόλο. Κόλο. Τι έγινε μπαμπίνο, σε πήρανε τα αρχίδι. Μαλάκα, θες το δρόμο που στα. Γαμίσου κολλάτη παγάμιολη. Πάρε δρόμο μη σε γαμίσω. Μα πού εξαφανίστηκε ο γαμιόλης πάλι? Εσύ, γιατί δεν θα με γαμίσεις? Το κολαράκι. Ώστε θες να με γαμίσεις, Ναι. Μα σε παρακαλώ πολύ, μη με γαμίσεις τώρα. Τώρα. Για τώρα. Για τώρα μικρόβιο. Καλά είσαι μαλάκας, ακόμη δεν έχω πάει σχολείο. Κόλο. Δεν θέλω να μου ανοίξει την πρίμαση. Κόλο. Άντε πάλι τα ίδια, δεν έχω πλύνει ούτε το στόμα μου. Κόλο. Μεθαύριο στις 7. Τώρα. Μα θα πονέσει. Κόλο. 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 Θα σε γαμίσω, αν το μάθει κανένας. Δεν θα το μαθήσεις, το υπόσχομαι.